Σήμερα σκέφτηκα να μιλήσουμε λίγο για την Πλάκα, που για μένα είναι το πιο όμορφο μέρος της Αθήνας, γιατί πολύ απλά πέρα από το ότι έχει μεγάλη ιστορία, είναι το γεγονός ότι την βιώνεις μπαίνοντας σε αυτό το μέρος, σε αυτή την περιοχή και περπατώντας ανάμεσα στα σοκάκια, στα στενά που υπάρχουν κτλ. Νιώθεις και βιώνεις αυτή την ιστορία. Πέρα από αυτό υπάρχει μια έτσι παράδοση που την βιώνεις, που την ζεις, που είσαι εκεί ενδιάμεσα και ναι. Γενικότερα εγώ θεωρώ την Πλάκα την πιο όμορφη περιοχή στην Αθήνα. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, αλλά υπάρχουν εντάξει προφανώς και άλλα ωραία μέρη, δεν το συζητάμε, αλλά ρε παιδιά, γενικά δείτε, έχει βέβαια πάρα πολύ τουρισμό, πάρα πολύ, πνίγεται ειδικά το καλοκαίρι από τους τουρίστες, αλλά είναι ένα μέρος το οποίο στις πρώτες φορές που είχα πάει θυμάμαι ότι θύμιζε πάρα πολύ νησί. Δεν ξέρω, σου βγάζει έτσι μια αίσθηση ότι δεν είναι ένα μέρος που είναι μέσα στην Αθήνα. Και όμως έχει τα καφενέ του, έχει τις ταβέρνες, έχει τα παλιά μνημεία, έχει τα σοκάκια, έχει να φωτογραφίσεις, τα φυτά. Έχει έτσι μια άλλη φάση. Δεν ξέρω, αξίζει να πάτε εκεί πέρα να το δείτε το μέρος, να το απολαύσετε. Αξίζει.